Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε mini game στον Cedric's PV server και πάμε λίγο Skywars. Συγγνώμη που έχω να κάνω καιρό βίντεο, το πρόγραμμά μου δεν είναι και τόσο ελαφρύ και πες και μια μέρα θα κάτσω να ξεκουραστώ και έτσι είχα λίγο ελεύθερο χρόνο, είπα να κάνω βίντεο, γι' αυτό πάμε. What the fuck. Είδα. Εδώ. Ωραία, ξεκινάμε. Δεν μπορώ να πάρω. Αυτά είναι. Έχω ξαναπαίξει αυτό. Είναι ωραίο map. Ωχ, κάτσα, χαμηλώσει τη φωνή. Βίντεο που μου το ζητάτε πολύ θα ανεβεί λογικά το Σάββατο, θα τραβήξω βίντεο. Τώρα lol. Δεν λαγκάρω. What the fuck. Damn son. Είναι καλύτερο. Τώρα έχω μπερδευτεί. Θα πάω. Δεν πήρα κάτω. Πάμε κάτω. Εσύ έπαιρνες 2. Καλό είναι, αλλά δεν έχω και αυτό. Πάω, ναι. Λοιπόν, ποιος είναι εδώ. Καταρχήν θα ρίξουμε πρώτα τα αυγά. Κι άλλος. Τώρα τι να πάρω. Όχι, τώρα εδώ. Για... Πάμε δίπλα. Q&A έβαλα σε μερικές σελίδες για Q&A γιατί φτάσαμε ναι στα 30 subs επιτέλους. Ντάιμα. Σε γάμο μάνα. Γάμο το. Τον φάγαμε. Golden Apple. Δεν έφαγα πολύ damage ανάς. Άχρηστο. Όπου γεμίσαμε items. Οπ, νάτος ο hacker. Hacker λογικά. Λαγκάρι. Πινκά. Πούτσο! Ή ο άλλος είναι. Όχι, εγώ ήταν. Ήταν κι άλλος εκεί. Ω μαλάκα, το lag, έπεσα. Στο βίλο. Μαμό. Πάμε, θα παίξω μέχρι να νικήσω. Του χρόνου ίσως τελειώσει το βίντεο. Γιατί γάμιε το σερβερ τώρα. Έλα, βάλουμε σε μια εύκολη πίστα. Πάμε να έρθει. Πάμε λίγο πάνω.
έχεις ασφαλιστεί. Το αδερφέ. Το lag, γαμό, κάτι έχει πάει στο σερβερ. Πάρω αυτά. Πάμε λίγο. Πιο μid. Σε σχέση τώρα με το LOL. Στο LOL μπήκαν τα ranks. Ωραία, θα σκάτσω να εξηγήσω λίγο την ιστορία μου. Σχετικά με το LOL είμαι τέλειος, ήμουνα Silver 3. Ωραία. Και τώρα μπήκαν τα ranks. Δεν τα έχω παίξει όλα ακόμα. Έχω 5. Ναι, 5 έχω παίξει. Ποιος πούστης, ποιος μπα... Σερβερ θα χάσω. Ακόμα θα του γα... Μέσα φοβάμαι ρε. Κυρία μου. Πάρε εδώ. Για ενός λεπτού φύγει. Στα βίντεο ώρες βαριέμαι να μιλάω, γιατί συγκεντρώνομαι για να παίξω και δεν μιλάω πολύ, δεν το έχω να μιλάω πολύ στα βίντεο. Ας πάρουμε εδώ πέρα τα απαραίτητα. Ποιος ήρθε κιόλας? Αδερφέ, με τρόμαξες. Αλλά είσαι τώρα, γίναμε. Πήραμε τον game. Το σέρβερ δεν πήραμε. Τσα! Μπιμπι. Ω, καλά είσαι, αυτή ήταν πλουσιάκος. Πάμε πέναντι. Πάμε να δούμε, να τελειώνουμε, να νικήσουμε, να ευχαριστηθώ ένα game. Πάμε πέναντι χωρίς φόβο. Ποιο μου ρε. Α, καλά είσαι. Καλά. Τέτοιο μουνόπανο είσαι, γάμο τη μάνα σου. Δεν πρόκειται να νικήσω. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ναι, ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε. Σιγά μην σας άρεσε. Γι' αυτό κάντε ένα like άμα σας άρεσε. Γράψτε ένα comment σχετικά με το βίντεο. Ένα subscribe για να